Αντίσκηνο θα πει τραβαδίσε το σινήν. Παγωνιέρα και κρασί. Αντίσκηνο θα πει στήσε τένταν και κανεί. Αντίσκηνο θα πει λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και σαν... Λήψη 111. Αντίσκηνο θα πει εμείς είμαστε το αντίσκηνο. Αντίσκηνο θα πει ό,τι επιθυμείς. Αντίσκηνο θα πει καλή καρδιά. Αντίσκηνο θα πει συναισθίαση πολλών ανθρώπων μαζί για να γνωρίσουν ο ένας τον άλλον. Αντίσκηνο θα πει αντίσκηνο. Αντίσκηνο θα πει καλοκαίρι, καλοκαίρι στον πύργο, καλοκαίρι με ωραία θάλασσα, ωραία παρέα, ωραία μουσική. Και ποτήρι φέγγαρος. Cheers! Αντίσκηνο θα πει καλή διασκέδαση, καλό θέατρο, ωραίοι φίλοι. Αντίσκηνο θα πει θέατρο. Έρος για το θέατρο. Το λοιπόν, Όπα. αντίσκηνο. Πες μας τι θα πει αντίσκηνο. Αντίσκηνο θα πει να σας απαντήσω αύριο. Λοιπόν, υποσχέθηκα σου εχθές. Αντίσκηνο θα πει θέατρο και μπύρα. Αντίσκηνο 2019, not war, make love. Αντίσκηνο θα πει πολύ μικροί πρίγκιπες μαζεμένοι. Αντίσκηνο θα πει άψογο. Αντίσκηνο θα πει κάτω πύργος. Αντίσκηνο θα πει brandy sour. Αντίσκηνο θα πει χυμός grapefruit. Αντίσκηνο θα πει θάλασσα. Αντίσκηνο θα πει να ενώνεις ποιοτούς, να ενώνεις όλο τον κόσμο και να προσφέρεις ποιοτικό θέαμα, χαλάρωση, ξεκούραση και έμπνευση. Αντίσκηνο για μένα θα πει ελευθερία, ελευθερία έκφρασης, εξαιρετική ενέργεια του χώρου, ένα σημείο συνάντησης για ανθρώπους οι οποίοι λατρεύουν το θέατρο με όποια μορφή του κι αν υπάρχει στον κόσμο, άνθρωποι οι οποίοι βρίσκουν ένα κοινό σημείο συνάντησης με τους άλλους και πορεύκονται μέσα από την τέχνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να παίξουμε τον μικρό πρίγκιπα. Ελπίζω να τον λατρέψετε όπως λατρέψαμε και εμείς και αγαπήσαμε τον μικρό πρίγκιπα. Θες μετά να πούσετε νυχτά. Αντίσκηνο θα πει ένα λεπτό προς... Ρε! Γράφει με ρε φίλε. Μαζί το ίδιο κάνουμε. Αντίσκηνο θα πει... Έκοψες. Συγγνώμη, όχι, μην... Μιλώ. Άστε! Ξανά πίσω. Αντίστοιχα. Ισχύει. Εντάξει.